τους ρωτήσω δεν μπορώ ούτε να πάω ούτε να πάρω αέρα. Και πώς το λένε το διπλανό και το τρελό τον Ιταλό. Να τους ρωτήσω δεν μπορώ ούτε να πάω ούτε να πάρω αέρα. Δουλεύω μπρος στη μηχανή, στη βαριά βιοδέκα. Κι από την πρώτη τη στιγμή μου στείλανε τον ελεκτή να μου πετάξει στο αυτί δυο λόγια ναι τα σκέτα. Κι από την πρώτη τη στιγμή μου στείλανε τον ελεκτή να μου πετάξει στο αυτί δυο λόγια ναι τα σκέτα. Άκουσε φίλε μικρέ, ο χρόνος είναι κρίμα. Με τους εργάτες μη μιλάς, την ώρα σου να την κρατάς. Το γιο σου ίντολης μονάς πειναϊκή είναι κρίμα. Με τους εργάτες μη μιλάς, την ώρα σου να την κρατάς. Το γιο σου ίντολης μονάς πειναϊκή είναι κρίμα. Κι έτσι στο πω στο μου σκυφτός, ξεχνάω την υγειά μου. Είμαι το νούμερο 8, με ξέρουν όλοι με αυτό. Κι εγώ κρατάω μυστικό, ποιο είναι